Εκεί. Πάμε. Πάμε και Θεός βοηθός. Λοιπόν, Ινδία κυρίες και κύριοι. Γκόα. Μιλάμε. Το θέατρο του παραλόγου. Εδώ είσαι. Εδώ είσαι. Θα προσπαθήσω να βγω ζωντανός για άλλη μία μέρα. Απλά παρακολούθησε τι συμβαίνει στον δρόμο και εκτίμησε τους δρόμους της πόλης σου, όπου και αν βρίσκεσαι, γιατί δεν πιστεύω να υπάρχει χειρότερα. Μην με βλέπεις που οδηγάω έτσι. Αυτό είναι το γρήγορα. Δεν μπορείς να πας πιο γρήγορα, διότι ο δρόμος είναι σε άθλια κατάσταση και επίσης είναι πολύ επικίνδυνα σε σχέση με τους άλλους οδηγούς. Η κάμερα είναι σχετικά σταθερή. Σαμαράκι νούμερο 1. Αν δεν τα ξέρεις αυτά, πέθανες και πας πάνω από 50-60 την πρώτη φορά. Διασταύρωση νούμερο 1. Κοίταξε, κοίταξε, κοίταξε. Κοίταξε πως πετάγονται. Αστυνομία. Αστυνομία που κάνει τον Ινδιάνο. Είναι Ινδός και κάνει τον Ινδιάνο. Πρώτη παράκαμψη. Διότι χτίζουν τη γέφυρα, κυρίες και κύριοι. Χτίζουν τη γέφυρα και καταλαβαίνετε ότι έχουμε μία παράκαμψη. Όπου τώρα το πρώτο κόλλημα. Εδώ είμαστε. Και παραλύουνε, οι Ινδοί παραλύουνε. Τώρα αν δεν είχα την κάμερα θα προσπέρναγα χαλαρά. Ο άλλος πάει πίσω τώρα. Πάει πίσω. Πάει πίσω, πεθάνουμε. Πάμε, πάμε! Έλα! Μπορείς! You can! No way! Okay. No way. Για να δούμε. Για να δούμε. Σήμερα πέσαμε στην περίπτωση, πραγματικά είπα να το γράψω σήμερα και πέσαμε. Παρατήρησε τι γίνεται γύρω σου, πώς κάνουν κατασκευές, έτσι, πως με ένα φρένο πάω ο άνθρωπος γιατί με το άλλο χέρι κρατάω την κάμερα. Παρατήρησε το χάος. Θα περάσω, δεν θα αντέξω. Δεν θα το αντέξω. Περίμενε αγόρι μου, περίμενε. Εγώ τους μιλάω στα ελληνικά, καταλαβαίνουνε. Τα ελληνικά στο δρόμο είναι διεθνής γλώσσα. Θα πάω, δεν μπορώ να πάω γύρω. Εδώ είναι ο κύριος, αυτός. Εδώ είμαστε, οδηγάμε. Δεν βρίζουμε από μέσα μας. Παραλίγο να σταυρωθωμένα τις προάλλες. Εντάξει, με βλέπετε και το αντιμετωπίζω πάρα πολύ χαλαρά, διότι τις πρώτες μέρες είχα φρικάρει, δεν νίκιαζα καν με σκουτεράκι. Τώρα αυτό είναι καθημερινότητα. Έχω μάθει τον δρόμο αυτόν σαν την παλάμη του χεριού. Εδώ λοιπόν αυτή, όπως είπα και πριν, είναι η παράκαμψη, διότι χτίζουν τη γέφυρα δίπλα, η οποία ήταν πολύ μικρή και χωρούσε μόνο ένα ρεύμα, γιατί όλο αυτό που βλέπετε είναι διπλό ρεύμα. Και τώρα την κάνουν δύο ρεύματα. Από τότε που ξεκίνησαν να τη χτίζουν, μια εβδομάδα πριν, που θα είναι για 6 μήνες κλειστή, κλείσανε ρεύματα, ίντερνετ, κλείσανε όλα. Και από τότε ανοίγουν και κλείνουν όλη την ώρα. Το είδε, φύγαμε. Βγήκαμε στον δρόμο, κυρίες και κύριοι. Δρόμος και πάλι. Λοιπόν, απλά παρατήρησε την κατάσταση του δρόμου. Ταξιτζής που πήρα την άλλη φορά, έβριζε ο άνθρωπος, δεν μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας, λέει, όλο χτίζουν, 12 χρόνια είναι ο δρόμος φτιαγμένος και όλο τον ανακατασκευάζουν. Δεν φτιάξανε από την αρχή αποκέντρευση καλώδια και μετά τον δρόμο, μόνο κάνουν τον δρόμο και ο άνθρωπος έλεγε και μετά κάθε χρόνο το σκάβουν και να βάλουν μία το ίντερνετ, μία το τηλέφωνο, μιλάμε δηλαδή άστρο. Είναι η πόντι και είναι η Ινδίτα, είναι... Δεν υπάρχει. Είναι 100 χρόνια όχι μπροστά, είναι από πίσω. Τώρα δεν θέλω να δείξω τα πράγματα και τις καταστάσεις και τις εθνικότητες, αλλά σε αφήνω να βγάλεις τα συμπεράσματά σου, έτσι, καθώς δίνω αυτή τη μάχη, αυτή, για να πάω από το ξενοδοχείο που και στο έδισα, αλλά τέλος, στη σχολή όπου κάνουμε την πρακτική μας πάνω στο βελονισμό. Είναι η πρώτη τελευταία μου μέρα εδώ.
Αύριο είναι η τελευταία και σε λίγο φεύγω και περιμένω πώς και πώς Θεέ μου έχω φτύσει αίμα. Έχω περάσει 2-3 αρρώστιες, έχω φάει ό,τι μπορεί να φανταστείς πλην υγιεινού φαγητού. Δεν υπάρχει και χρόνος, όχι ότι δεν υπάρχει υγιεινό φαγητό, αλλά δεν υπάρχει υγιεινή βασικά εδώ πέρα. Λοιπόν, διασταύρωση νούμερο 2. Το χάος. Τυχεροί ήμασταν αυτή τη φορά. Άλλες φορές ότι Σαμαράκι, αν δεν το δεις πέθανες. Ένας φίλος μου τις προάλλες δεν το είδε, έτρεχε γρήγορα και εκτινάχτηκε. Λοιπόν, πάμε με 40. Έσβησα το φλάσ γιατί το είχα αναμένο. Πάμε με 40 και είναι σχετικά γρήγορα. Εντάξει. Αν πας δηλαδή με 60, εντάξει, τα ανώμαλα κομμάτια του δρόμου την έχεις βάψει. Απλά παρατήρησε το πώς συμπεριφέρονται οι οδηγοί, τίποτα άλλο. Έτσι είναι, η ώρα είναι 4 παρά το απόγευμα. Παρατήρησε, ο άλλος έβγαλε τη μεζούρα μέσα στον δρόμο και μέτραγε. Παράδειγμα, αυτό είναι ένα πολύ ωραίο ξενοδοχείο, παιδιά, όλα και όλα. Είναι χάλια που είναι χάλια εδώ πέρα, αλλά αυτό το ξενοδοχείο, φίλε, γαμί. Λοιπόν, πολύ ωραία γλυκά, έχει πολύ ωραία αυτά, γρήγορο ίντερνετ, εκκλησία, καθολικιά και νεκροταφείο δίπλα, 2 σε 1. Μην χάνουμε χρόνο, από το μεν πάω στο δε και τελειώνει η ιστορία. Έζησε αστικό, κύριες και κύριοι, και αυτό ήτανε. Μετά μπορείς να πεθάνεις ήσυχος. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Λοιπόν, προχωράμε. Είμαστε περίπου στη μέση. Είναι μια δεκάλεπτο περίπου για τη σχολή. Πιστεύω να το βλέπεις και να το ευχαριστηθείς για να μην κουνάει πάρα πολύ, διότι με το ένα χέρι τραβάω και με το άλλο οδηγάω. Μόνο εγώ τα κάνω αυτά. Θα μπορούσα να είναι αλλιώς, αλλά ήθελα να μην το χάσεις αυτό, γιατί αυτό είναι όλη η υπόθεση, όλη η εμπειρία είναι αυτή. Δεν πήγα σε πολλά μέρη, διότι πού να πάω, δεν βλέπεις πως είναι ο δρόμος. 10 λεπτά, αν θες να πας σε μισή ώρα, 1 ώρα πιο κάτω, θα φτύσεις αίμα. Αναμφισβήτητα έχει πανέμορφα μέρη. Εγώ δεν είδα τα περισσότερα από αυτά εδώ κοντά, διότι με κουράζει, παιδιά, αυτό. Εντάξει, κάποτε δεν με νοιάζει, τώρα δεν είμαι 25, δεν μπορώ αυτή την κατάσταση. Too much ήταν ούτως ή άλλως που ήμουν εδώ. Κοίτα. Άμα τα προσέξετε. Εντάξει, οδηγάω αυτό το σκουτεράκι εδώ, το οποίο μιλάμε, δεν έχει δισκόφρενα, έχει πώς το λένε, ταμπούρο. Εάν δει δισκόφρενα θα πεθάνει. Τα δισκόφρενα σταματάνε τόσο απότομα με τη Πιάσε, λέει, εδώ κοιτάξτε. Πιάσε, λέει, γελάει. Τι να κάνει, να κλαίει. Και άσε, λέει, το ξέχασα. Λεωφορείο. Ένα λεωφορείο είναι που πάει από το Ασαγκάο στη Μάπουσα. Δεν έχει 2. Και πού το περιμένεις, όπου βρεθείς. Δεν έχει στάσεις. Όπου σταθείς. Εδώ. Πολύ σταματά εδώ. Εδώ απλά τη διεκδικείς. Δεν υπάρχει αριστερά-δεξιά. Όποιος βγει πρώτος, ευτυχώς, παιδιά, όμως ευτυχώς οι άλλοι σταματάνε. Που ειλικρινά δηλαδή δεν έχω βρεθεί σε καμία δύσκολη θέση. Ο δρόμος είναι το χειρότερο. Οι άλλοι οδηγοί, παρόλο που οδηγάνε άτσαλα, διπλές προσπεράσεις, προσέχουν τον απέναντι, παρόλο που πολλές φορές περνάνε κοφτά. Ειλικρινά δεν είχα 5 εβδομάδες κανένα κίνδυνο. Σκυλί μες στη μέση. Και πού δεν βρήκα. Εδώ ήταν οι μαϊμούδες την άλλη φορά. Δεν τις πετύχαμε σήμερα. Καμιά αγελάδα πάλι δεν είδαμε σήμερα. Είστε άτυχοι. Σήμερα ήταν χωρίς πολλά ζώα ο δρόμος. Μόνο όσοι είναι πάνω στις μηχανές. Λοιπόν, προχωράμε. Εντάξει, αριστερά, δεξιά, τι να πούμε. Εδώ κοιτά ένα μαγαζάκι μες στη μέση του δρόμου. Ένα άλλο σπίτι, ό,τι να είναι. Τα μισά είναι παρατημένα, παιδιά. Τα σπίτια 2-3 είναι. Τα σπίτια, ορίστε. Τα σπίτια, νάτι μες στη μέση. Ορίστε. Βλέπεις, κοίτα. Εδώ κοίτα, ο άλλος. Και πού δεν είναι μες στη μέση, άλλες φορές τα βλέπεις μες στο δρόμο. Σε κοπάδι ή πρόβατα, κατσίκια. Προχωράμε λοιπόν. Μαγαζάκια, ό,τι να είναι. Ο Θεός να το κάνει μαγαζί. Ορίστε εδώ, ό,τι να είναι. Δεν μπορείς να φανταστείς. Δηλαδή δεν υπάρχει. Ό,τι έχει στάνταρ στο μυαλό σου για σπίτι, μαγαζί, καταρρίπτεται εδώ. Ό,τι έχεις δεδομένο στο μυαλό σου από άποψη δρόμου, αυτοκινήτου, μηχανής, συμπεριφοράς, μαγαζιού, επιχείρησης, όλα καταρρίπτονται. Όλα. Για να θεωρείς τα πάντα. Τα πάντα. Εδώ κοίτα. Να το λεωφορείο. Σταμάτησε μέσα, πάρει τσιγάρο ο οδηγός του έργου. Εδώ κοίτα.
κάνω εγώ γύρω-γύρω προσεκτικά, μην πέσω κανένα χαντάκι και μην πατήσει κανένας. Εντάξει, το πέρασα γι' αυτό. Σαν το πώς θα χτυπήσεις στα βιντεοπαιχνίδια. Γιαγιά 2 πόντους, παππούς 3 πόντοι. Εδώ κοίτα παιδιά, αυτό το σχολείο, κοίτα σχολείο. Και χτύπα τα σχολείο, κοίτα το παράδειγμα. Λοιπόν, εντάξει. Κοντεύουμε κυρίες και κύριοι, κοντεύουμε. 10 λεπτά είναι αυτή τη στιγμή το βίντεο και η διαδρομή. 2 λεπτά ακόμα, από εδώ και πέρα είναι πολύ συμπαθητικά, πολύ ζουγκλά, πολύ ωραία, ειδικά το πρωί. Τώρα είναι το απόγευμα, το πρωί δεν έχει πολλά, γι' αυτό το πήρα το απόγευμα για να το δείτε. Εντάξει, τα μισά σπίτια είναι παρατημένα, πολλές εκκλησίες, χριστιανοί, πολλοί χριστιανοί. Ήρθαν εδώ αποστολή, πορτογαλική απικία βλέπετε, απελευθερώθηκε τα τελευταία 50 χρόνια μου φαίνεται, κάτι τέτοιο, 100 χρόνια δεν ξέρω εγώ τι. Γι' αυτό και τα περισσότερα σπίτια είναι με αυτή την αρχιτεκτονική και κουλτούρα, πολύχρωμα και περίεργα, έτσι με κολονάτα πορτογαλέζικης κατασκευής κουλτούρας. Εδώ το Casa Ferracci αυτό περνάει και το βλέπω, μου αρέσει πάρα πολύ. Κύριε, παραλίγο να πέσω. Τι κάνω ο άνθρωπος για ένα βιντεάκι, παραλίγο να πέσω, δεν έχω χτυπήσει τόσο καιρό, τα παιδιά μες στη μέση παίζουν, παραλίγο να πέσω, δεν έχω χτυπήσει τόσο καιρό και για σένα που το βλέπεις πήγα να ρισκάρω τη ζωή μου. Λοιπόν, προχωράμε, κοντεύουμε στη σχολή. Κοντεύουμε κυρίες και κύριοι. Παρθένα φύσε. Όχι, τις πρώτες μέρες τα είχα παίξει παιδιά, τα είχα δει όλα. Μετά συνήθισε ο άνθρωπος του πούστου. Συνηθίζει. Λοιπόν, απλά παρατήρησε και ήθελα να το κάνω αυτό για να πάρετε μια γεύση. Αν το δεις αυτό, τα έχεις δει όλα. Τα έχεις δει όλα, τελείωσε. Λοιπόν, τελειώνουμε, κοιτάξτε. Τελειώνουμε, φτάνουμε. Ένα άλλο μπλε σπιτάκι που σου αρέσει το Αστόρια, το ξενοδοχείο, το οποίο είναι απέναντι από τη σχολή. Χωρίς το έρχεται από κατά πάνω μου. Άντε. Λοιπόν, εδώ είμαστε κυρία, εδώ είμαστε. Τώρα θα στρίψω δεξιά και θα παρκάρω εδώ. Φτάσαμε. Δεν θα κατέβω τον δρόμο τον τελευταίο, αλλά θα σας πάρω μαζί για να δείτε πώς είναι μέσα η σχολή. Τώρα πριν έρθουν οι πολλοί, γιατί 4 η ώρα, κυρίες και κύριοι, εδώ είμαστε. Free Health Center, free ρε, pain treatments. Εδώ είμαστε. Ο δρόμος τώρα φτιάχτηκε, μέχρι προχτές ήταν χωματόδρομος, κούτσουρα. Το πώς το φτιάξανε, αν το έβλεπες, κοίτα, μιλάμε για κάτεργα. Φέρανε εδώ ένα φορτηγό γεμάτο κοτρώνες μεγάλες, σαν το μέγεθος, ας πούμε, τι να σου πω τώρα, μιας μεγάλης γλάστρας. Και τις σπάγανε, φίλε, με τα χέρια και με άλλες πέτρες και με σφυριά, καμιά 15 άτομα. Μέσα, εγώ λέω δεν θα τελειώσουν ποτέ έτσι. Και μέσα, παιδιά, σε μία μέρα τις κάνανε όχι ψιλοχαλίκι, πετραδάκια, με τα οποία πετραδάκια καλύψανε όλο αυτό το δρόμο. Έρχονται. Και μετά ρίξανε αυτό το πράγμα, μπετό, δεν ξέρω τι κατάριξαν, έλειπα μετά. Σε 2 μέρες είχε γίνει ο δρόμος. Εγώ κουφάθηκα. Βέβαια 15 άτομα, έτσι. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Εδώ ένα σπιτάκι με μια οικογένεια. Και εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι. Φτάνουμε. Paint Center. Πρόσεξε. Τώρα θα πω μέσα. Κοίτα. Hello. Hello. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Νερό, πλυντήριο, έρχεται ο κόσμος, περιμένει να πάρει τις θεραπείες του, τα κρεβάτια, ο πίνακας που κάναμε μάθημα. Εντάξει, λίγο να σας δείξω γύρω. Και εδώ είναι οι γυναίκες, πηγάδι, ζούγκλα γύρω, ζούγκλα. Λοιπόν, το κλείνω γιατί με βλέπει ο κόσμος και τα λέμε σύντομα.